πτώση τι γνωρίζουμε? Το βάρος είναι η ελεκτρική δύναμη που ασκεί ένας πλανήτης όπως είναι η Γη στα σώματα και είναι δενισματικό μέγεθος. Εδώ βλέπουμε ένα μήλο και τη Γη και το πορτοκαλί βελάκι δείχνει πώς ασκείται αυτή η δύναμη η ελεκτρική πάνω στο μήλο και προέρχεται από τη Γη. Βλέπουμε ότι όσο και να στρίψουμε το μήλο, πάντοτε το βελάκι αυτό είναι πάνω στην ευθεία που ενώνει το μήλο με το κέντρο της Γης και έχει φορά προς το κέντρο της Γης. Μάλιστα όσο πλησιάζω το μήλο προς τη Γη μεγαλώνει το βελάκι. Λογικό είναι, γιατί όταν πλησιάζω προς το κέντρο της Γης γίνεται πιο ισχυρή η ελεκτρική δύναμη. Άρα μπορούμε να πούμε ότι σε κάθε τόπο το βάρος έχει τη διεύθυνση της ακτίνας της Γης και φορά προς το κέντρο της.